Λέγε, πιο δυνατά ρε! Πιο δυνατά ρε! Σε μια ερημιά του Ιράν υπάρχει ένας πέτρινος πύργος, όχι πολύ ψηλός, χωρίς πόρτες ή παράθυρα. Στο μοναδικό δωμάτιο υπάρχουν ένα ξύλινο τραπέζι και ένας πάγκος. Σε αυτό το κυκλικό κελί, ένας άνθρωπος που μου μοιάζει γράφει με χαρακτήρες που δεν τους καταλαβαίνω ένα ποίημα για έναν άνθρωπο που σε ένα άλλο κυκλικό κελί γράφει ένα ποίημα για έναν άνθρωπο που σε ένα άλλο κυκλικό κελί γράφει ένα ποίημα για έναν